Και να σας ανακοινώσω τα αποτελέσματα, γιατί πρέπει να λύσουμε την Παπαδόπουλο και θα σας πάρει πολύ χρόνο. Είχαμε από τα 18 9.000 βαθμολογία, ουσιαστικώς τα 6 δεν κάνανε σωστά την διαδικασία του απόρτ. Έχω μια αναφορά να κάνω σε 2 σκυλάκια που δεν μπήκανε στη βαθμολογία την άτυπη, να το πούμε έτσι, αλλά μου άφησαν πάρα πολύ καλές επιστώσεις. Και όμως είναι η Κίνα, ένα φιλικό Επαγγέλ Μπετών που έτρεξε τελευταίο με δύσκολες συνθήκες του κυρίου Πατρονικολού. Δεν ξέρω αν είναι εδώ. Μπράβο Γιώργο. Είμαι η κυρία. Κόρη του Κάρλου είναι, κόρη του Κάρλου είναι Γιώργο. Ποιότητα δεν μας έφερε. Λέω να ακούω τα κόπλους. Ένα Γιώργο. Και τα σουβλάκια του υπάρχουν και κόντρες. Μια σκύλα που ειλικρινά τη ζήλευσα. Θα ήθελα να δείτε τα χέρια μου. Ένα άλλο σκυλί που μου έκανε μεγάλη εντύπωση με όλα τα λάθη που έκανε είναι ο Νέστρο του κυρίου Τσουμπάρα. Ήταν ανεξέλεκτος ο σκύλος, εκτός ελέγχου, αλλά το ζητούμενο δεν είναι αυτό. Το ζητούμενο ότι είχε μεγάλο ψυχισμό, είχε περιαστρία στον κόσμο και πιστεύω ότι έχει πάρα πολλά προσόντα. Λοιπόν, θα αναφερθώ επιγραμματικά στα σκυλιά που κάνουν καλά τη δουλειά τους και τα 3 που ξεχωρίσαν που κάνανε και τη διαδικασία του απόρτ καλύτερα. Σε αυτά τα σκυλιά που θα σας αναφέρω θα πάρουν και από ένα αναμνηστικό μετάλλιο προσφορά του Κυνηγητικού Συλλόγου και είναι τα εξής. Ο Ρόκι του κυρίου Μακρύ. Ο Μαύρος, με ελληνικό όνομα, το τονίζω, ο Μαύρος του κυρίου Σύση. Τα σκυλιά αυτά κάνανε καλά τη δουλειά τους, μόνο που δεν κάνανε σωστά τη διαδικασία του απόρτ. Τώρα πολλά επηρεάζονται και από την παρουσία του κόσμου, από το στρεσάρισμα, γιατί μην ξεχνάμε ότι όλα προέρχονται από κυνηγούς, όλα είναι κυνηγόσκυλα. Ζητάμε σε ένα τέταρτο να κάνουμε τη δουλειά που πρέπει να δούμε και να κρίνουμε εμείς. Ο Νέστο του κυρίου Τσουβάρα Βαγγέλη. Ο Λόρτ του κυρίου Παγίου Ευάγγελου. Το Κανάι. Όχι, δεν είναι. Η Τζίνα του κυρίου Πετρονικολού. Ευχαριστήρια. Και να την κρίνετε καλά. Λοιπόν, έχω και 3 σκυλιά για εθμολογία που κάνουν καλά και τη διαδικασία του report. Ειλικρινά δυσκολεύομαι να κατατάξω, αν και δεν χρειάζεται πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Θα αναφερθώ από το πρώτο που ήταν ένα κούτσκαρ, ο Πύρος of Βεργίνας του κυρίου Καλφόπουλου, το οποίο ήταν ένα εξαιρετικής ποιότητας κούτσκαρ, υποδειγματική φέρμα και στο τύπο της φυλής του εργαζόταν και τυπικά σαν κούτσκαρ και μας έδειξε πάρα πολύ καλά προσόντα. Ήθελα όμως να αναφερθώ και στη δυσκολία του τερέν, για το τερέν που μας έδωσε όχι ο σύλλογος, ο κ. Παπαδόπουλος, μας έδωσε λίγο. Μπράβο κύριε Παπαδόπουλο. Λόγω ήρθου τα πανιέστα περισσότερα δεν φαινόταν. Αυτό φαίνεται είναι τα πανιέστα των Παπατού να πούμε. Αυτό γιατί δεν το λέω. Λόγω ήρθου. Μου επιτρέπεις λίγο.
είναι ψηλό το παλικάρι, όταν λέει είναι μέχρι το γόνατο, όταν πάει το παλικάρι το έχει με το διακομματίσει. Μετά άλλο σκυλί που έχω στην βαθμολογία, δεν τα έχω κατατάξει ακόμα. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πούσκαλ, ο Πάσκο του κυρίου Παπα-Νικολάου. Ένα εκπληκτικό πούσκαλ, πολύ καλά δουλεμένο, χωρίς καμία καθοδήγηση, εκπληκτικής ποιότητας, σε δύσκολη ώρα χωρίς αέρα τερέν, έκανε πάρα πολύ καλά τη δουλειά του. Και τρίτο, επιτέλους και ένα επαγγέλματο, έτρεξε τελευταίο, σε πολύ δύσκολες συνθήκες, όπως ξεκίνησε και έτσι σταμάτησε, ήταν ο Πάξτερ του κυρίου Θοδωρή Κομινέα. Αν το έτσι να το δούμε. Τα τρία αυτά σκυλιά ξεχώρισαν στον τερέν δικό μου. Δύσκολα θα τα κατατάξω, αν και δεν έπρεπε να υπάρχει κατάταξη, αλλά είμαι υποχρεωμένος το ένα από τα τρία να του δώσω το κύπελο και τα άλλα δύο τα μετάλλια. Κατατάσσω πρώτο από λεπτομέρειες, ειλικρινά από λεπτομέρειες, το πύρο Βεργίνας. Ευχαριστώ. Μπράβο. Δεύτερο, το Πάσκο, εισάξιο σε πολλά καλύτερο, σε πολλά σε λεπτομέρειες χειρότερο, του κυρίου Παπα-Νικολάου. Ο συγκεκριμένος φίλος θέλει να παίξει και λίγο το αγώνα με κάποια ειδική εκτέλεση. Συγχαρητήρια κύριε Παπα-Νικολάου. Το μαθηνήσαμε. Και τρίτο, το μπάξερ του κυρίου Κομινέα, ένα πρετό με πολύ ψυχή. Τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Να δώσουμε και το λόγο στον κύριο Παπαδόπουλο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.